Γεια σας, είμαστε εδώ για να σας δείξουμε άλλο ένα κόλπο με τράκουλα. Έχουμε εδώ τους 4 άσους. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βάλουμε αυτούς εδώ τους άσους από πάνω την τράκουλα. Μόλις το κάνουμε αυτό, παίρνουμε τους άσους. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να παίρνουμε κάθε άσο και να το βάζουμε πάνω πάλι στην τράκουλα. Δεύτερος, ο τρίτος άσος. Ο τέταρτος μας άσος, ο άσος μπαστούνι, θα τον ξαναβάλουμε πάνω στην τράπουλα. Πάμε με τους άλλους αλλά ανάποδα. Τώρα αυτός εδώ ο άσος έχει κάποιες μυστικές ιδιότητες. Βάζουμε αυτόν τον άσο στη μέση. Και βάζουμε τους άλλους άσους που τους είχαμε ρίξει από κάτω δίπλα του. Τώρα βάζουμε 3 φύλλα σε κάθε άσο. Και αυτό τώρα που θα δούμε είναι κάτι μαγικό. Μόλις χτυπήσω τα δάχτυλά μου, ο άσος έχει εξαφανιστεί. Το ίδιο μπορώ να κάνω και με αυτόν τον άλλον άσο. Μόλις χτυπήσω τα δάχτυλά μου, θα δω ότι και αυτός εδώ ο άσος έχει εξαφανιστεί. Μπορώ να κάνω το ίδιο και εδώ. Ο άσος έχει εξαφανιστεί και από εδώ. Τώρα, αυτό θα δούμε ότι ο άσος μπαστούνι έχει μαζέψει όλους τους άσους. Τώρα πάμε να εξηγήσουμε πώς γίνεται αυτό. Μαζεύουμε αυτά τα φύλλα. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι ότι πρέπει να έχουμε 3 φύλλα έτσι ξεχωριστά και να τα έχουμε στο χέρι μας, αλλά στην πραγματικότητα από πίσω έχουμε μία εσοχή. Το κρατάμε με το μικρό δάχτυλο, έτσι εδώ. Μετά το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε τους άσους εδώ, αλλά όταν τους βάλουμε δεν παίρνουμε μόνο τους άσους, παίρνουμε και τα άλλα φύλλα μαζί και τα κρατάμε κάπως έτσι και να μην δει ο άλλος ότι έχει περισσότερα φύλλα. Παίρνουμε τώρα έναν άσο και τον βάζουμε. Ο άλλος που το παρουσιάζουμε βλέπει ότι οι άσοι μπαίνουν εδώ. Ενώ από πίσω υπάρχουν άλλα 3 άσχετα φύλλα από τον άσο μπαστούνι. Τα βάζουμε εδώ. Και τώρα βάζουμε αυτόν εδώ τον άσο εδώ. Τους άλλους 3 άσους που νομίζω ο άλλος στην πραγματικότητα δεν είναι άσος, είναι 3 άσχετα φύλλα. Τα βάζουμε, ενώ ο άλλος νομίζω ότι αυτή είναι η άση. Η άση όμως στην πραγματικότητα είναι εδώ. Και λέμε ότι βάζουμε 3 φύλλα σε κάθε άσο. Όμως όλη η άση είναι εδώ πέρα. Χτυπώντας τα δάχτυλά μας, του δείχνουμε το αλνού ότι οι άσοι έχουν εξαφανιστεί. Και ότι αυτός ο άσος με τις μυστικές ιδιότητες έχει φέρει τους άλλους άσους εδώ. Αυτό ήταν το κόλπο μας. Για περισσότερα βίντεο μπείτε στο rigaskupa.blogspot.com. Ευχαριστώ.